ήρθες? Για τα ορθοπαιδικά ήρθα. Στον παράδεισο βρέθηκα. Σουκ, ναι, ο κόσμος θέλει να μπει να πει σουκ. Ωχ, ζαλίζομαι. Ζαλίζομαι, σου λέω. Έλα, κάθε κανεπέλ. Κάτι κρύο στο κεφάλι μου να βάλω. Χριστίνα, φέρε με εκείνα τα τιάν. Τι έγινε? Έρθεν ένας και έρουξε ναυκά. Είδε με έτσι όμορφεσα, εζαλίε. Εντόγεν τα κεφάλια, τα ποδάρια και ξέρω κάτι έπαθε. Κάθεται και κατέρινα τον. Έλα, πάρε αυτό. Αχ, πονάει το κεφαλάκι μου και η καρδούλα μου. Ναι, όλα πονούν σε αδαγιές. Πρόσεχε, τι με βάζεις, είμαι αλλεργικός. Αυτό είναι από πυλό. Είναι φυσικό προϊόν και υποαλλεργικό. 100% φυσικό πυλό. Εγρίξες. Αχ, τι ώρα το τοποθέτησες. Με πονάει και το γόνατο. Ατό για το γόνατος και ατό για τον αστράγαλος. Ναι, αλλά εμένα πονάει η καρδούλα μου. Ξάπλωσε. Μια χαρά είσαι. Λίγη ξεκούραση θέλεις. Τσούπα το μάτιασα τώρα και θα είσαι μια χαρά. Τι αν. Πολλά καλά δουλεία σε φτάνει ατά. Ατός εκεί μέθαινα δακά.